Τι σημαίνει να είσαι Γάλλος σήμερα? Το ερώτημα το έθεσε σε δημόσια διαβούλευση το Υπουργείο Μετανάστευσης στη Γαλλία, προκαλώντας τη μήνυν επικριτών που μιλούν για επιχείρηση αναμόχλευσης εθνικιστικών αισθημάτων και προσδοκίες κάρπωσης ωφελών για την κυβέρνηση Σαρκοζή εν ώψη των προεδρικών εκλογών την Άνοιξη. Ο κύριος Σαρκοζή, ως Υπουργός Εσωτερικών, είχε πυροδοτήσει με τα απαξιωτικά του σχόλια για τους νεαρούς μετανάστες των προαστίων του Παρισιού την περίφημη εξέγερση των αθλίων το 2006. Έχει αναδείξει ωστόσο στην κυβέρνησή του πολιτικούς που προέρχονται από τις μειονότητες, όπως η Υπουργός Δικαιοσύνης Ρασιντά Ντατή. Ο διάλογος περί ταυτότητας γίνεται στο διαδίκτυο, όπου οι πολίτες καλούνται να ορίσουν ποιες είναι οι γαλλικές αξίες για τις οποίες πρέπει οι Γάλλοι να νιώθουν περήφανοι, τι είναι ο πατριωτισμός, αλλά και πώς νιώθουν για τις μειονότητες. Πώς ορίζεται λοιπόν η ταυτότητα σήμερα και ποιος την ορίζει τελικά? Μπορεί το κράτος να ορίσει ποιος είναι Γάλλος και ποιος δεν είναι και τόσο Γάλλος, αναρωτιούνται κάποιοι, ενώ άλλοι εγείρουν το ερώτημα περί αναγκαιότητας ενιοδότησης της εθνικής ταυτότητας σήμερα στην εποχή της παγκοσμιοποίησης. Γιατί στις πολυπολιτισμικές κοινωνίες ο άνθρωπος να έχει ανάγκη από τέτοια σημεία αναφοράς? Γιατί και στη χώρα μας η χορήγηση ηθαγένειας στα παιδιά των μεταναστών που γεννιούνται στην Ελλάδα προκαλεί τόσο θερμό διάλογο? Γιατί κι αυτό το χώμα τώρα που πατάω, δεν φταίω εγώ, δεν με μαθά να τα αγαπώ. Ο μετανάστης δεν είναι εχθρός. Η χορήγηση της ελληνικής ηθαγένειας στη δεύτερη γενιά μεταναστών και η δυνατότητα απόκτησής της από όσους μετανάστες έχουν πλήρως ενταχθεί είναι ένα στοίχημα που η Ελλάδα δεν έχει την πολυτέλεια να μην κερδίσει. Με το προτινόμενο νομοσχέδιο, τα παιδιά των μεταναστών που γεννιούνται στη χώρα μας αποκτούν αυτομάτως την ελληνική ηθαγένεια, ενώ οι μετανάστες θα έχουν αυτή τη δυνατότητα μετά από 5 χρόνια νόμιμης παραμονής, αντί για 10, σε αντίθεση με αυτά που ίσχυαν μέχρι σήμερα. Αυτή η πρόθεση της κυβέρνησης έχει προκαλέσει την αντίδραση μερίδας της αντιπολίτευσης που προτάσει ως αντεπιχείρημα την ανάγκη για προάσπιση της ελληνικής ταυτότητας. Η σημερινή κυβέρνηση σπέβδει να νομιμοποιήσει τους πάντες και να προσελκύσει ακόμα περισσότερους. Τους προειδοποιούμε να το ξανασκεφτούν. Δεν θέλουμε να γίνουμε περίκλειστο φρούριο, αλλά ούτε και ξέφραγο αμπέλι. Πηγαίνετε λοιπόν να πάρετε την υπογραφή χέρι-χέρι. Να πάρετε την υπογραφή από ανώνυμους και από επώνυμους. Όλες και όλοι, ανεξαρτήτως τίτλου, πρέπει να βγούμε στους δρόμους. Πρέπει να μαζέψουμε υπογραφές. Κλείσε τα μάτια στα χτυπήματα και γέλα, είναι ιερός. Μας λένε πάντα ο σκοπός. Ήδη έχει αρχίσει η συγκέντρωση υπογραφών από 2 ομάδες. Η μια προσπαθεί να ενισχύσει την ανάγκη για απόδοση ηθαγένειας στους αλλοδαπούς, ενώ η δεύτερη πιέζει για δημοψήφισμα όπου θα τεθεί το αν πρέπει να δοθεί η ηθαγένεια ή όχι. Ο Ζαν Μαρί, πολιτικός πρόσφυγας από το Κονγκό και πρόεδρος της Παναφρικανικής Ένωσης Θεσσαλονίκης, μας εξηγεί τι σημαίνει αυτή η πρωτοβουλία για τους μετανάστες και ποια προβλήματα καλείται να αντιμετωπίσει. Πολλά από τα παιδιά τα δικά μας, αυτά που λέγαμε παιδιά φαντάσματα, αυτά τα παιδιά που δεν είχαν ταυτότητα, σήμερα θα αποκτήσουν μια ταυτότητα. Φαντάζεστε ένα παιδί που έχει γεννηθεί σε μια χώρα που δεν έχει πατήσει ποτέ στη χώρα τη δικιά του και να τον ζητά στα 18 του να γυρίσει στην πατρίδα του, να πάει να φέρνει βίζα, ώστε να μπορέσει να πάρει τα χαρτιά του και να ζήσει εδώ στην Ελλάδα. Η χώρα μας κατατάσσεται πολύ χαμηλά στο θέμα της πολιτικής για τη μετανάστευση. Σε συγκριτική έρευνα ανάμεσα σε 28 χώρες για την ένταξη των μεταναστών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ελλάδα βρίσκεται μεταξύ των 4 τελευταίων. Σε ένα πολιτισμό κόσμο πιστεύω ότι ο άνθρωπος δεν έχει μόνο υποχρεώσεις, έχει και δικαιώματα. Δηλαδή υποχρεώσεις έχουμε υποχρεώσεις ως μετανάστες εδώ στην Ελλάδα. Συμμετάχαμε πολύ θετικά στο ότι η Ελλάδα μπήκε στον ΟΝΕ. Σύμφωνα με την έρευνα, οι αλλοδαποί φτάνουν τις 796.000 και προέρχονται σε μεγάλο βαθμό από την Αλβανία, τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία. Το 2004 απέκτησαν την ελληνική ηθαγένεια 1.892 άνθρωποι, κυρίως από τις χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, τη Ρουμανία και τη Βουλγαρία. Μέχρι το 1990 η Ελλάδα έστελνε κόσμο έξω. Μετά το 1990
άρχισε ο κόσμος να έρχεται εδώ πέρα, χωρίς προετοιμασία. Γι' αυτό και δείχνουμε κατανόηση σε αυτό. Αλλά θα μπορούσαν βήματα να γίνουν. Στις αντιδράσεις που εγείρονται στο νομοσχέδιο μπερδεύονται οι ανησυχίες για τα προβλήματα που προκαλεί η παράνομη μετανάστευση και η ανάγκη για προσδιορισμό της ελληνικότητας και της ελληνικής ταυτότητας. Τι απαντούν λοιπόν οι μετανάστες σε όλους εκείνους που λένε ότι Έλληνας γεννιέσαι και δεν γίνεσαι? Πω να διαβάζουν λίγο την ελληνική ιστορία. Να δουν τι λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες για τον Έλληνα. Ποιος είναι ο Έλληνας, ποιος είναι ο βάρβαρος. Να μην απαντήσω εγώ, ας το ψάξουνε. Και αυτό το κατανοώ. Το κατανοώ διότι, όπως είπα, η Ελλάδα έχει γύρω-γύρω κάποιες χώρες που, να μην πω ότι έχουν εχθρική αντιμετώπιση προς την Ελλάδα, αλλά έχουν κάποια προβλήματα. Και αν ο προσδιορισμός της ελληνικής ταυτότητας είναι δύσκολος, τι γίνεται με την ευρωπαϊκότητα? Είναι χαρακτηριστικό αυτό που έδειξαν πρόσφατες έρευνες στα ευρωπαϊκά μέσα ενημέρωσης, που καταδεικνύουν ότι η ευρωπαϊκότητα, το τι σημαίνει δηλαδή να είναι κανείς Ευρωπαίος σήμερα και να αποτελεί μέρος της Ευρώπης, έχει κατά παράδοξο τρόπο σταματήσει να συμβάλλει στη συγκρότηση μιας ευρωπαϊκής ταυτότητας. Χρησιμοποιείται δε πλέον από διάφορα εθνικά μέσα επικοινωνίας για την αναπαραγωγή εθνοκεντρικών συναισθημάτων και ευρωσκεπτικισμού.